Στις 14 του πρώτου 45. Πού γεννηθήκατε? Στη Βασίλεια, της Κερίνιας. Από ποια ηλικία κάνετε αυτή τη δουλειά? 13 χρονών. Ποιος σας έμαθε αυτή την τέχνη? Έμαθε ο Ούρουπης. Πήγε τα γυμνάσιο και βάλαμε το Ούρουπη εμτέση και πήγα από κάπου το γυμνάσιο και κατσελιάμε και να να πάω καρέκτες. Να μπορούμε να πάει στα ρέκτες τώρα να πάω. Να αυτό θα πέρα, μπορεί να μαθαίνουμε γραμματέρα τους. Κάμερα απεργίες, να αυτό θα πει. Και πήγαμε μέσα στο καρέκλα. Έμαθες καρέκλες, σιγά σιγά έμαθες άλλα πράγματα μόνον. Είναι δύσκολο ή εύκολο επάγγελμα? Άμα εμάθεις εύκολη, πολλά εύκολη. Έχετε παιδιά? 2. Τα παιδιά σας ξέρουν αυτή την τέχνη? Όχι. Η δουλειά τους είναι άλλη. Σπουδάς, είναι καμασί, πας ή άλλες δουλειές. Τα αγαπάτε αυτό που κάνετε? Καλό. Συγχάζω να με το πνεύμα μου, έτσι. Τι εύση θα θέλατε να κάνετε για το επάγγελμα σας? Να έχει δουλειά, να δουλεύουμε, δεν το να παίρνουμε, το είναι που. Έτσι να κάνουμε, να πάει λεπτά. Σας εύχομαι να είστε πάντα καλά και να κάνετε αυτό που αγαπάτε. Ευχαριστώ. Για τη Β1 Κωνσταντίνος Τσαγκαλής.